Μια στιγμή. Δεν αισθάνεσαι που το αριστερό σου χέρι είναι λίγο στριμωγμένο εκεί πίσω από το γόνατο ή γιατί το φτιάχνει να το φέρεις πιο άνετα? Σώμα έχει έναν κώδικα, έχει έναν τρόπο να εξηγεί την παρουσία του στο πνεύμα ή στο μυαλό ή στο νευρικό μας σύστημα. Αυτό το κώδικα δεν το ξέρω. Θα κάνετε ένα γύρο του ποδιού μαζί με το χέρι, θα τεντώσει το πόδι, θα κάνει το κύκλο, το χέρι του άλλου θα πάει λίγο πιο πίσω και θα τελειώσω εδώ. Και όπως είναι εδώ πάω πίσω και είναι το πόδι σηκωμένο πόσο. Κάθε κέντρο που έχουμε στο σώμα μας έχει μια άλλη ταχύτητα. Εντάξει, το σώμα, η ταχύτητα του σώματος είναι η πιο σιγανή. Να δει από πού πάσχει και πού έχει τις αδυναμίες της. Και όλες οι αδυναμίες, πιστέψτε, που υπάρχουν στη γυναίκα σήμερα ημέρα, είναι μέσα σε αυτή την ενέργεια που δεν είναι κατευθυνούμενη προς κάτι δημιουργικό. Ξέροντας τι κάνω. Φτάνεις την αναζήτηση σε άλλους τομείς. Την αναζήτηση σε άλλους τομείς. Για να υπάρχει συνέχεια αναζήτηση στη ζωή σου. Όταν ζήσει αυτή η αναζήτηση μέσα σας, από την αρχή ώσπου να φτάσετε στα βαθιά γερατιά, θα υπάρχετε και θα χαίρεστε τη ζωή σας όποια φόρμα και πάρει. Για την πειθαρχία, για τη βούληση, τι μπορούμε να κάνουμε? Εγώ θα σου πω κάτι, τι είναι η πειθαρχία και μετά εσείς
Η πειθαρχία είναι η αγάπη. Όταν αγαπάς κάτι, αγαπάς να είσαι πειθαρχημένος, δεν σου είναι καταπίεση. Αλλά αν δεν το αγαπάς, είναι καταπίεση. Δηλαδή πρέπει να ερωτευτείς το να είσαι πειθαρχημένος άνθρωπος για να το κάνεις χωρίς καταπίεση.